Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξω Roblox. Δεν μου το έχει ζητήσει κανένας, αλλά είπα να παίξω με Roblox σήμερα. Ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν θέλω να πάω στους φίλους αυτό, ναι. Ωραία, πάμε. Θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι που ναι, νομίζω το ξέρετε όλοι. Ναι. Ναι. Okay. Ωραία. Θα βάλουμε ποια πίστα, θα βάλουμε όχι. Θα βάλουμε αυτό. Ναι. Θα βάλουμε αυτό. Το ξέρω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο παιχνίδι αυτό. Ναι, αλλά παιδιά έχω ντυθεί bacon γιατί υπάρχουν hackers που όσοι φοράνε με Robux skins μπορούν να τον κλέψουν και να σπάρουν το account. Γι' αυτό να προσέχετε πάρα πολύ. Προειδοποίηση να ξέρετε είναι αυτή. Ναι. Και okay. Μετά μπορούμε να παίξουμε Murder Mystery. Μπας και έχω εξασκηστεί. Να πάμε εδώ πάλι. Γιατί θέλω, πετύχει χέρια νομίζω αυτό το πράγμα. Αυτό να προσέχουμε κιόλας που πάμε. Πού είναι ρε παιδιά? Παιδιά, να πας. Έχω κερδίσει 95 φορές από ό,τι βλέπετε εκεί. Ναι, επειδή είναι πανεύκολο αυτό. Και για να μην έχουμε την ίδια πίστα, θα πάμε σε αυτή εδώ την πίστα. Και θα βάλουμε να πετάει μαχαίρι. Από εκεί θα βγει όπως πάντα. Οκ, τη σκότωσα εύκολα ήταν. Μετά θα πούμε λίγο με τερνίσταρη για να δούμε αν έχουμε εξασκηθεί έστω και λίγο. Και λίγο να αλλάξω μαχαίρι. Γίνεται. Εδώ έχουμε Robux. Παλιά αυτή ήταν free. Οκ. Δεν θα χαλάσω Robux. Αυτό πάμε να παίξουμε. Θα βάλω αυτή την πίστα. Και θα βάλω αυτό. Είδατε πως έτρεχε. Τον σκότωσα γιατί ήταν εύκολος. Δηλαδή πήγε από την... Αλλά τώρα θα βάλω αυτό. Είδατε πως γρήγορα πήγαινε. Παιδιά με σκότωσε και πάλι. Οκ. No. Οκ, δεν θα βάλω γιατί μάλλον με δυσκολεύει λίγο. Ωραία, θα πάρουμε το πλάκι. Δεν είναι και τόσο κακό. Το πλάκι που είναι? Α, εκεί πέρα είναι. Εκεί πάμε να το πάρουμε. Είναι πρώτη φορά που κάνω με Roblox, γιατί έχω ξανακάνει, αλλά τα άσβησα τα βίντεο. Δεν τα έχω ανεβάσει ακριβώς. Οκ, νομίζω ότι θα ήταν εύκολο. Πάμε το εδώ. Που θα εμφανιστεί από εδώ, να ξέρετε. Από εκεί. Οπα, πού είναι? Παιδιά, πού είναι? Να τους. Παιδιά. Εντάξει, εύκολο ήταν. Όταν πάμε και 100 που είναι το 98 εδώ πέρα όπως βλέπετε,
Δεν θα μπούμε Murder Mystery για να δούμε πόσο καλά έχω βελτιωθεί. Αν έχω βελτιωθεί κιόλας, αυτό θα παίξω. Το Mason 2. Και να περπατάει θέλουμε. Ξέρω που θα βγει από εδώ ή από εδώ. Οκ. Περπατάει σίγουρα. Πού είναι? Λάθος. Χάλασα το όπλο μου εξαιτίας αυτού. Θα βγει ξανά από εκεί. Θα τον περιμένω. Μαζί. Μη πεθάνει. Δεν μπορώ να το στοχεύσω, δεν ξέρω, δεν έχω κάνει στόχο. Παιδιά, ήμουν τόσο κοντά. Εντάξει τώρα. Ωραία, άλλο ένα γύρο θα παίξουμε εδώ. Άλλο ένα ψεύτικο γύρο, επειδή δεν είναι ένας γύρος, αλλά θα πάρω αυτό, νομίζω είναι πανεύκολο. Εντάξει. Πήγαμε 100 όμως, έδωσαν και μετάλλιο. Και τώρα βγαίνουμε. Ωραία. Κάναμε λίγο. Ναι. Ωραία. Και τώρα θα μπούμε Murder Mystery. Murder Mystery 2. Murder Mystery το λέω. Murder Mystery 2. Ωραία, πάμε. Και εύχομαι να είμαι σερίφ. Γιατί όπως είδατε που παίζαμε με αυτόν, καλή ήμουν. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια σε ένα βίντεο τι βίντεο θέλετε να κάνω. Θέλετε να κάνω με Roblox, με Murder Mystery, με Brookhaven. Αν ακούτε αυτό το θόρυβο, είναι ο σκύλος μου. Δεν ξέρω ποιο λόγο καυγίζει, αλλά okay. Mason 2, παιδιά, γιατί είδατε τι του έκανα του άλλου. Παιδιά, η άλλη πίσω. Έλα, εδώ, παιδιά, ελάτε όλοι στο bacon. Έλα το μπικονάκι, μπράβο. Μπράβο, όλοι σε μένα ήρθαν το μπικονάκι. Να σας είπα το λόγο αυτή τη φορά το bacon. Εγώ έχω πάρα πολύ ωραία skins με Robux και μπορώ να αγοράσω και έχω και άλλα Robux. Και ωραία, να πούμε να είναι σερίφ. Α, πράσινα και... Εγώ λέω ότι θα είναι κάποιο αγόρι murder. Ο σερίφ. Ο σερίφ γιατί βγάζει το όπλο δεν ξέρω. Ο murder ακούστηκε. Είναι ένα κορίτσι, παιδιά. Είναι κορίτσι. Είναι κορίτσι. Είναι girl. Είναι girl. Είναι κορίτσι. Πώς με σκότωσε, ρε φίλε. Τώρα με σκότωσε. Την έπεσα. Οκ, δεν πειράζει. Θέλω να δείξω λίγο τα μαχαίρια που έχω. Και τα όπλα. Ωραία. Έχω τα κλασικά, έχω αυτό. Έχω αυτά εδώ. Έχω λίγα, δεν έχω και πάρα πολλά. Και έχω και αυτά εδώ τα δύο. Που είναι Halloween και Christmas. Και θα σας δείξω τώρα ένα κόλπο που οι περισσότεροι μπορούν να το ξέρουν. Ότι αν ανέβετε εδώ ή εδώ στην πέτρα και βάλετε άλλο και πηδήξετε πάρα πολύ, θα σας βάλει πάνω. Και ναι, αυτή εδώ έχει πολύ ωραίο skin. Μου αρέσει. Κέρδισε η Murder επειδή θέλω να δω λίγο κάτι τη Murder, επειδή η Murder ήταν αυτή. Ναι. Περιμένετε, γιατί δεν είμαι 100% σίγουρη. Φορούς όμως. Όχι, δεν ήταν αυτή η Murder. Αν αυτή είναι. Θέλω να δείτε λίγο κάτι. Εδώ πέρα έχει να βλέπει από τους τοίχους. Αυτό δεν είναι δίκαιο, ρε παιδιά. Θα ψηφίσω αυτό.
Και επίσης αυτό το skin μου άρεσε πάρα πολύ. Και αυτό να δω αυτό το skin. Έλα εδώ κοπελιά μου εδώ λίγο το skin. Και θα το δούμε από εδώ. Ωραίο skin έχει. Πάμε. Μέντερ. Οκ. Είναι το χειρότερο μου να ξέρετε. Go. Οκ, go, αλλά θα πεθάνεις. Αλλά δεν καταπατήματα, γι' αυτό με βολεύει πιο πολύ. Παιδιά, αν πεθάνω δεν θα φταίω, επειδή δεν είναι και η καλύτερη στο μέλλον του Mr. Joe. Αυτή νομίζω αυτό με το όπλο. Τι με το όπλο είναι. Η σερίφ. Παιδιά. Και θα πεθάνω γιατί είναι πολύ πρωί. Πού είναι ρε, νάτε. Γιατί παιδιά δεν μπορώ, δεν μ' αρέσει να με μένει. Προτιμώ να με πατάει κιόλας. Προτιμώ να με σερифεί πράσινα. Μέντε παιδιά, είναι το χειρότερό μου. Λέω δεν είναι δίκαιο. Χάχα λέει. Όταν θα πεθάνεις όμως το χάχα θα το πάρεις εσύ. Παιδιά, λέτε να φτιάξω νέο skin. Θα παίξω αυτό το γύρο για άλλον έναν, βασικά αυτόν ή άλλον έναν, δεν ξέρω. Θα τσικώσω στο χώρο. Εντάξει. Και μετά θα πάμε να φτιάξουμε ένα με Robux skin. Επειδή εγώ λέω τόσα άτομα να χακάρουν, τόσα άτομα προσπαθούν να χακάρουν εμένα, αποκλείεται, γι' αυτό πάμε. Πράσινα. Οκ, θα πάω από εδώ μέσα και θα πάω να κρυφτώ σε μια κρυψώνα που είναι εδώ μέσα. Και είναι εδώ πέρα. Και θα κάτσω. Και νομίζω δεν θα με βρει κανένας. Εκτός αν ξέρετε, εκτός αν ξέρει τις κρυψώνες όλες, στα μυστικά μέρη. Λέω, μέχρι να με σκοτώσουν, που δεν θα με σκοτώσουν νομίζω, θα κάθομαι εδώ. Όσοι θέλετε να ξανακάνω βίντεο με Murder Mystery και με Roblox, να μου το γράψουν στα σχόλια. Πάντα αυτό λέω και δεν είναι ποτέ δεν τα σχόλια, αλλά ελπίζω σήμερα να είναι. Θα προσπαθήσω να κρίνετε πάρα πολύ. Προσπαθώ πάρα πολύ στα σχόλια να μπορείτε να γράφετε. Και σήμερα μπορεί να είναι. Και εύχομαι να είναι. Ωραία, μέχρι τότε μην να μας πιάσουν. Δεν μπορώ να κάτσω. Οκ. Όντως. Έλα, κέρδισα. Ωραία. Άλλο ένα γύρο και πάμε να φτιάξουμε ένα Robux skin. Με Robux. Με Robux. Ωραία. Να ξέρετε. Αν μου στέλνετε σε Roblox φίλοι, δεν θα μπορώ να σας κάνω. Επειδή έχω 30 κάτι φίλους νομίζω. Ναι, και παιδιά δεν αντέχω να κάνω πάρα πολλούς φίλους. Επειδή δεν μπορώ κιόλας. Επειδή παιδιά, όταν με κάνετε joint, παίζω με τους φίλους μου από το σχολείο και από τις φίλες μου. Και μου λέτε διά και εγώ δεν σας γράφω. Επειδή μιλάω με τους φίλους μου και επειδή δεν θυμάμαι κάποιους φαν μου που έχω στο Roblox, φίλοι. Δεν τους θυμάμαι και ναι. Και επειδή εγώ ξεχνάω μερικούς φίλους, δεν τους έχω πια επειδή τους ξεχνάω και δεν θυμάμαι. Αλλά συγγνώμη αν είναι κάποιος φαν μου και ναι. Παιδιά δεν μπορώ να σας κάνω φίλους για αυτό το λόγο.
Και επειδή δεν τέτοιο, και επειδή φοβάμαι, επειδή έχω κάνει σε ενότητα που αυτή την ιστορία που με έβρισε ένα κοριτσάκι, επειδή έπαιζα με φίλους μου και δεν τις έγραφα, όχι επίτηδες, επειδή δεν μπορούσα κιόλας. Ναι, και από τότε τίποτα. Δεν έχουμε ξαναμιλήσει, δεν ξέρω καν, δεν μου γράφει πια σχόλια στο YouTube. Δεν ξέρω καν τι κάνει τώρα, δεν ξέρω. Γι' αυτό, αν δεν σας έχω φίλοι στο Roblox, είναι και αυτό το λόγο. Το Skin Bake δεν μου αρέσει και πάρα πολύ, δεν τρελαίνομαι. Οκ. Θέλω να βγω λίγο έξω, γιατί υπάρχει κι άλλο κρυφό δωμάτιο που παιδιά εδώ μέσα, αν πάτε, μπορείτε να μπείτε εδώ μέσα και να κρυφτείτε στο Mender Mystery. Όταν είναι αυτή η πίστα και είμαι πράσινα, πάντα εδώ έρχομαι. Και από πάνω μπορείτε να δείτε που είναι κάποιος, αλλά φαίνεται το μαλλί σας. Εγώ θα δω όμως. Οκ, δεν είναι κάποιος εδώ, αυτό πάμε κάτω. Οκ. Η ώρα είναι... δεν καταλαβαίνω πολύ, αλλά... Όχι, ένα από τα ρολόγια αυτό δεν καταλαβαίνω. Η ώρα είναι 5:37. Γιατί έχει έναν υπολογιστή. Έχει και κάποια εδώ προγράμματα. Παιδιά, όλο δεν θα με βρουν, γι' αυτό να πω εδώ μέσα για να μην βρουν 100%. Όχι. Θέλω να δω λίγο τα μαχαίρια που έχει πρώτη, παιδιά. Γιατί έχω συνειδητοποιήσει, δεν μπορώ να πω, δεν ξέρω ποιο λόγο, ότι η πρώτη που είναι στο Mender Mystery έχουν τα καλύτερα μαχαίρια του κόσμου όμως. Του κόσμου. Αλλά δεν μπορώ να πω γιατί δεν με αφήνει, δεν ξέρω ποιο λόγο. Και δεν κάνω live αυτές τις Κυριακές επειδή δεν με αφήνει το YouTube. Δεν ξέρω αν με αφήσει την Κυριακή που μας έρχεται. Εξαρτάται, δηλαδή δεν ξέρω τώρα αν μου αφήνει, γιατί ναι, με σκοτισμένο. Ωραία, τέλος πάντων βγαίνουμε, επειδή ναι, σας είπα ότι θα φτιάξουμε το skin και του λέω το κάνω. Ωραία, πάμε Anatar. Παιδιά, θα μου πείτε γιατί έχεις τόσα Robux και δεν τα χαλάς. Επειδή παιδιά δεν τα χαλάσω, γιατί θέλω να δω αν βγάλει κάτι καινούριο, κάτι που να μ' αρέσει. Ωραία, πάμε να φτιάξουμε τα σκηνάκια. Βασικά το skin, γιατί ένα θα φτιάξουμε, δεν θα φτιάξουμε και εκατομμύρια. Ωραία, για μαλλιά. Έχω με Robux. Μπορούμε να βάλουμε και χωρίς Robux, αλλά εγώ θέλω με Robux. Έχω αυτά εδώ τα 4 που μου αρέσουν. Αλλά αυτό πολύ που μου αρέσει είναι αυτό εδώ το μαλλί, μου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν ξέρω, να βάλω κλασική φάτσα του. Τώρα. Δεν θα βάλω κλασική. Πάντως με Robux υπάρχουν αυτές που δεν θέλω να πάρω τώρα, γιατί... Ωραία. Μπλούζα. Δεν θα βάλω του bacon. Από ό,τι καταλαβαίνετε. Να βάλω, τι να βάλω, να βάλω rainbow. Θα βάλω αυτή εδώ την μπλούζα που μου αρέσει. Και παντελόνι. Έχω μήνυμα παντελόνι, αλλά θα ντυθώ rainbow. Accessoires. Να βάλουμε εδώ καπέλο. Έχω μόνο αυτό το minion. Αυτό μπορεί να αγοράσω και ένα μπροστά σας. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Ναι, γιατί δεν παίρνει καλή φάτσα, γιατί έχω διπλό σαγόνι. Δεν ξέρω, σαγόνι βασικά. Οκ, πάμε να γνωρίσουμε κάποιο καπελάκι, να δούμε. Οκ, δεν ξέρω. Βασικά, όχι. Κάτι θέλω να δω αν ταιριάζει αυτό. Όχι με το rainbow. Μπορούμε να βάλουμε όμως κάτι τέτοιο. Όχι. Κάτι τέτοιο ακουστικά. Και δεν μου αρέσει και πάρα πολύ. Δεν τρελαίνομαι, αλλά αυτό το καπέλο μου αρέσει να μην φαινόταν το έτσι και να ήταν έτσι. Αυτό θα βάλω το καπέλο, επειδή μου αρέσει, επειδή
Αν δεν φαινόταν αυτό το κόκκινο, θα ήταν τέλειο. Τώρα που φαίνεται, και από πίσω φαίνεται. Οκ, αυτό θα βάλω. Ότι δεν θα βάλω κάτι. Εδώ δεν έχω πράγματα που να μ' αρέσουν πολύ. Ούτε εδώ δεν έχω τίποτα. Εδώ έχει... Δεν ξέρω, αυτό... Οκ. Δεν έχω τίποτα από εδώ. Μπορώ να αγοράσω. Θέλω λίγο να τα δω. Αν μου αρέσει κάτι, γιατί δεν έχω τίποτα. Αυτό το Stitch είναι τέλειο. Κάνει 50 Robux μόνο. Παιδιά, τι cute πράγματα που έχει. Έχει Hello Kitty που μου αρέσει Hello Kitty. Και ο Stitch θα λένε. Καπιμπάρα. Θέλω μια τσαντούλα. Και αυτή η τσαντούλα θα είναι Rainbow ή Chromie. Δηλαδή δεν ξέρω, θα θέλω να είναι Rainbow. Δεν έχει, έχει εδώ με 50 Robux Stitch. Αυτή, κοιτάξτε πως είναι από πίσω, είναι τέλεια. Αλλά δεν πάει με το outfit, αν είναι αντιθώ Stitch. Παιδιά, τα αποφάσισα, ξέρω ποια θα πάρω. Θα πάρω τη Stitch, παιδιά, γιατί το λατρεύω τα Stitch. Και θα φτιάξω μάλλον Stitch outfit. Δεν ξέρω τι θα κάνω, αλλά θα φτιάξω Stitch outfit, το αγοράζω τώρα. Ωραία, θα αντιθούμε τώρα, αλλά επειδή άλλαξα γνώμη. Δεν ξέρω τι μου βγάλει, δεν πρέπει να το διαβάσω, αλλά την πήρα με την τσαντούλα. Μπορώ να πάρω. Παιδιά, τρελαίνομαι για τέτοια παντοφλάκια. Και έχει 60 Robux. Δεν έχω τόσο Robux, γιατί τα χάλασε τέτοια και κανονικά έχω 528. Μπορούμε να το πάρουμε και να ντυθώ Stitch και θα είναι τέλειο. Και αυτά τα παντοφλάκια μου αρέσουν. Ποιο είναι καλύτερο, αυτό ή το άλλο? Εγώ λέω αυτό είναι καλύτερο. Και πάει τέλεια με την τσάντα. Γι' αυτό, γιατί να μην χάνουμε ώρα. Πάμε να την πάρουμε. Να το πάρουμε. Το πήρα. Θα φτιάξω το skin μου και μετά θα κρατήσω κάποια Robux. Για να δούμε κάποια πράγματα που θα βγάλει καινούρια. Ωραία, πάμε εδώ τώρα. Ναι, το ξέρω. Πρώτα μου παντοφλάκια είναι αυτά. Δεν έχω πάρει ποτέ ξανά παντοφλάκια. Δηλαδή, αν βλέπετε τώρα εδώ, δεν έχω συνηθίσει να παίρνω τέτοια πράγματα. Αλλά τώρα, αφού έχω κάποια Robux, μπορώ να τα χαλάσω και να φτιάξω τέλειο το skin. Ωραία, πάμε να βάλουμε Stitch ρούχα. Έχω Stitch ρούχα, γι' αυτό δεν θα αγοράσω. Αν μου αρέσει κάτι, μπορεί. Έχω αυτή εδώ την μπλούζα Stitch. Μόνο αυτή έχω. Είχα και μια άλλη. Παιδιά, είχα και μια άλλη, αλήθεια σας λέω. Νομίζω είχα και μια άλλη. Κάτι τέτοιο ήταν. Με κλέβει το Roblox μου φαίνεται, παιδιά, αλλά... Να το σχολιάσω. Και έχω δύο παντελόνια Stitch, αλλά εγώ θα βάλω αυτό που πάει τέλειο. Και το outfit δεν είναι έτοιμο γιατί θα βγάλω το καπέλο, οπότε καταλαβαίνετε. Και να δούμε πόσο Robux έχουμε μπας και αγοράζουμε κάποιο. 468. Μπορούμε να αγοράσουμε κάποιο καπέλο, κάποια τέτοια πράγματα Stitch. 105 Robux. Σε λίγο θα τα πάνε και 200 μπορεί κιόλας. Εύχομαι να μην τα πάνε 200. Γιατί ήδη έχουν 105 Robux. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν φαίνεται το μαλλί μου. Μπορώ να πάρω κάτι τέτοιο. Που είναι εκεί 105 Robux, παιδιά, αυτό. Θα το πουλάγα 50 Robux. Να χαλάσω 105 Robux ή να μην τα χαλάσω. Και κοιτάξτε πόσο cute είναι. Παιδιά, το παίρνω. Πρώτη φορά το αγοράζω τέτοιο. Ωραία. Τώρα πόσο Robux έχουμε? 363. Αρκετά. Για εμένα είναι έτσι και έτσι. Και ωραία. Και τώρα, επειδή το βλέπετε στο σαγόνι που έχω, θα το βγάλουμε εννοείται. Πώς το βγάζουμε? Αυτό είναι το ερώτημα.
Οκ, δεν θέλω να έχω αυτό το σαγόνι. Εντάξει, το έβγαλα. Παιδιά, το outfit μου είναι αυτό. Νομίζω είναι τέλειο. Και αν σας αρέσει και εσάς, κάντε like, subscribe και κουδουνάκι. Και αν σας αρέσει, γράψτε μου στο σχόλιο. Ωραία. Okay. Ωραία. Θα παίξουμε... Δεν ξέρω ούτε εγώ τι να παίξω. Εγώ λέω να παίξουμε κάποιο parkour. Κάτι τέτοιο. Οκ. Πάμε να δούμε αν έχει κάτι. Όντι. Πάτσα όντι γιατί θέλω να παίξω ένα όντι. Στη σκούλ όντι. Προσπαθούμε το σχολείο. Επειδή αυτό με την πίτσα δεν θα το διανοηθώ. Με το ποδήλατο. Θα παίξω αυτό με το ποδήλατο, παιδιά. Παλιά το είχα παίξει και νομίζω το έχω παίξει και τώρα. Που κολλάει το Squid Game με το ποδήλατο δεν ξέρω. Πάμε να το παίξουμε. Εν τω μεταξύ κάνω βίντεο 26 και μισή, 26 λεπτά. Και τώρα θα πάμε σε 27 σε λίγο. Ναι. Γιατί είναι έτσι. Πώς θα παίξω εγώ έτσι. Οκ. Εντάξει. Ναι, σας το είπα ότι είμαι στα 100, ότι έχω προχωρήσει. 47 είμαι τελικά. Και δεν πειράζει. Δεν θέλω να χωράσω. Κοιτάξτε πόσο είναι το skin μου. Να πάμε. Μπορώ να παίξω πολύ καιρό τέτοιο parkour. Δεν το ξέρω ότι υπάρχει αυτό. Ωραία, πάμε. Εδώ. Πάμε τώρα, τρέχουμε. Ωραία, είμαστε 50. Πάμε εδώ, όχι, επειδή πέσουμε κάτω. Ωραία, το περάσαμε. Όχι, δεν το περάσαμε ακόμα, αλλά το περάσαμε. Οκ. Εύκολα είναι αυτό. Το πιο εύκολα μου είναι αυτό. Ωραία, τώρα πρέπει να προσέχουμε γιατί δεν έχει laser. Τρέχουμε. Ωραία, εδώ είναι πανεύκολο. Απλά πας εδώ, πας μετά έτσι και το περνάς. Οκ, έπεσα κατά μέσα στο τέτοιο, αλλά είναι πανεύκολο. Παιδιά, μου λέει ότι κάτι ότι είναι πανεύκολο και όλο πέφτω. Σας έχει γίνει σας εμένα πολλές φορές. Εντάξει. Έχουμε άλλα λίγα. Ροζ ποδήλατο τα χαμένα μου τώρα. Και το move. Πάμε, τρέχουμε. Πάμε τώρα από εδώ γιατί σίγουρα θα πάω από την άλλη. Ωραία. Μην πέσω τώρα που είμαι. Ωραία. Εύκολο και πήγα να πέσω. Και έπεσα. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν με πειράζει πολύ αυτό. Ωραία. Οκ, πάμε εδώ. Έχουμε κάνει μέχρι τώρα 11 τέτοιο. Λεπτά. 10 λεπτά τέλος. Οκ, εύκολάκι. Μετά μεγαλώνουν τα κοινά, παιδιά. Μικρό και μετά μεγαλώνουν. Μικρό. Είμαστε ήδη στο 60. Δεν είμαι πολύ καλή στα τέτοια, στο ποδήλατο. Ενώ στο Roblox. Έτσι στην αληθινή ζωή δεν ξέρω αν είμαι καλή. Δεν έχω να δω κάτι. Okay. Θα δω κάτι στο chat. Πάμε εδώ. Εδώ.
Ωραία. Οκ. Πάμε. Πες, ωραία. Αυτό νομίζω είναι εύκολο, απλά πας full γωνία και το κάνεις. Αυτό πανεύκολο, εντάξει, δεν το εξηγήσω. Να πάω από εδώ. Έτσι καθυστερούμε, αλλά δεν πειράζει, ρε παιδιά, δεν πειράζει. Αυτό περνάμε καλά, εσείς τώρα που περνάτε καλά που βλέπετε το βίντεο. Καλά, ακόμα δεν το έχω ανεβάσει, γι' αυτό δεν θα το βλέπετε τώρα. Θα το δείτε σε λίγα λεπτά, μπορεί και πολλά λεπτά. Και εντωμεταξύ το βίντεο το κάνω 31 λεπτά. Ναι, 31 λεπτά έχω κάνει αυτό, οκ. Όχι, εννοώ. Okay, πάμε. Δεν λέω ότι είναι εύκολα και μόνο πεθαίνω από το βλέπω. Και μου βγάζει και αυτά εδώ τα νόγες και... αυτό με εκνευρίζει όλο, ότι με πάει πίσω το παιχνίδι. Όχι, άσπρο ποδήλατο είναι ωραίο. Καλά, δεν μην νοιάζει πολύ το χρώμα. Μ' αρέσει το άσπρο. Πάμε, ωραία. Εδώ πάμε εδώ και μετά πάμε εδώ, πηδάμε. Μετά πηδάμε. Παιδιά, δεν μπορώ, δεν ξέρω ποιο. Τώρα είναι πράσινο. Που δεν είμαι Παναθηναϊκός, εύχομαι να είναι τώρα κόκκινο. Είναι μπλε του Stitch. Εύχομαι να μην πεθάνω γιατί είναι το μπλε του Stitch. Και βλέπετε τι ρούχα τη φοράω τώρα Stitch. Γι' αυτό δεν θέλω να πεθάνω. Πήγα να πεθάνω. Αλήθεια, πήγα να πεθάνω, δεν το πιστεύω. Αν πάμε. Τώρα εύκολο είναι, πανεύκολο. Δεν είχα καταλάβει ότι έχει τις γραμμές. Ναι και να. Πάμε εδώ, μετά πάμε εδώ. Και πέφτουμε. Θα κάνω κάτι, αλλά είναι πάρα πολύ μακριά και αυτό όχι, δεν θα το κάνω. Πάμε εδώ. Ωραία. Αυτό τι είναι, να το κοιτάξουμε πρώτα λίγο. Ωραία, πάμε εδώ. Πάλι είναι το μπλε το Stitch. Δεν είχα πέσει πριν. Μπα. Οκ. Θα μου πείτε εσείς αν είχα πέσει. Τώρα δεν έπεσα επίτηδες για να χάσω από... Πάλι μπλε είναι, παιδί. Οκ. Οκ, όχι. Είμαστε στο 71 και άλλο λίγο θέλουμε για να πάμε στο 100. Και πεθαίνουμε. Θέλω να δω λίγο κάτι, παιδιά. Έχουμε spin. Μπας και μας δώσει το ελαττήριο. Περάσουμε από πάνω. Το ελαττήριο. Έχουμε skip free. Έχουμε ένα skip free. Δεν θα το χρησιμοποιήσω νομίζω τώρα, αλλά γιατί αυτό είναι εύκολο. Αλλά πέφτω συνέχεια και δεν βριάζω λίγο. Γιατί παιδιά, μια φορά είχα παίξει ένα παρκούρ και όλα έπεφτα. Αλλά τα κατάφερα και έφτασα κάπου πάρα πολύ ψηλά. Από τότε δεν τα παρατάω και δεν κάνω ποτέ skip. Καλά, αυτό είναι ψέμα, αλλά... Πάμε. Παιδιά, πριν πώς το έκανα και δεν μπορώ. Χριστός και Παναγιά. Ναι, δεν πέφτω, προσπαθώ να πάω από εκεί. Οκ, πάμε. Δεν θα το ρισκάρουμε τώρα. Το ξανακάνουμε, γι' αυτό πάμε. Δεν θα το ρισκάρουμε καθόλου. Παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο που έπαιξα βασικά, γιατί δεν έχω φίλους στο Brawl Stars, έπαιζα Brawl Stars, να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε να κάνω και part 2. Part 2 δεν ξέρω αν κάνω, παιδιά, γιατί έχω, από τότε που έκανα το βίντεο δεν ξανά παίξα ποτέ Brawl Stars, αλήθεια σας λέω. Γι' αυτό, ναι, δεν θα τέτοιο. Την πρώτη είχα κερδίσει. Να μην σας πω και το βίντεο, να πάτε να το δείτε. Μην σας λέω και τα βίντεο.
Είμαστε 75, δεν το χαλάω το skip. Αν είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Παιδιά, αυτό είναι εύκολο και τώρα θα πεθάνω. Πάντα το λέω, ξέρετε τι γίνεται, αλλά θα πάω γωνία. Το παίξω έξυπνα και δεν θα πεθάνω. Να πάτε εδώ, δεν θα πεθάνετε. Θα το πέρασε. Παιδιά, δεν έχω έτσι στο chat από το όντι που παίζω, γιατί όλο το ανοίγω το chat και βλέπω διάφορα πράγματα. Το βλέπετε κι εσείς, καλά το ανοίγω, αλλά κλείνω σε ένα δευτερόλεπτο. Οκ, έπεσα κάτω, αλλά ήταν πάλι πράσινο ποδήλατο, παιδιά. Δεν μου αρέσει το πράσινο. Είναι του Παναθηναϊκού. Καλά, εντάξει, μου αρέσει το πράσινο σαν χρώμα. Δεν μου αρέσει επειδή είναι ο Παναθηναϊκός. Είναι ροζ. Επειδή μην πεθάνω, μην πεθάνω. Πεθάνω, είναι ροζ το αγαπημένο μου χρώμα. Είναι το ροζ για το μόβ, αλλά πιο πολύ το ροζ. Και μου αρέσει και πια το αγαπημένο μου χρώμα, είναι και το μπλε. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το μπλε, αυτό που είναι σαν το καπέλο μου, έτσι γαλάζιο, κάτι τέτοιο. Ωραία, τώρα τι είναι αυτό, να το δούμε πρώτα. Ωραία, οκ. Έχω κάνει κι άλλο τέτοιο. Είμαστε στο 81, δεν το παραδείγω, νομίζω ότι μόνο 70 κάτι. Κίτρινο, ΑΕΚ. Η ομάδα που είμαι είναι Ολυμπιακός. Και αυτό εύχομαι να μην αλλάξει ποτέ. Και δεν θα αλλάξει γι' αυτό. Πορτοκαλί. Δεν υπάρχει νομίζω ομάδα πορτοκαλί. Αν υπάρχει, γράψτε μου στο σχόλιο, γιατί τις ομάδες που ξέρω είναι ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, Παναθηναϊκός και μια ομάδα που δεν θυμάμαι πώς τη λένε, αλλά δεν την ξέρω. Ναι, σας έβγαλε τώρα ότι κάποιος έκανε βίντεο, όντως έκανε, αλλά πάμε τρέχουμε τις μπάλες. Για αυτές τις μπάλες. Αλλά δεν θα χαλάσω το free skip. Δεν το χαλάμε εμείς. Για τα προίδια. Δεν το χαλάνε τα skip κανονικά. Εγώ που είμαι προίδι και εσείς είστε προίδια, όσοι μου κάνουν εγγραφή σημαίνει ότι είναι προίδια. Πάρα πολύ προίδια. 37 λεπτά το κάνω αυτό το βίντεο γιατί το βλέπω κιόλας, γιατί έχω εγγραφή οθόνης. Και αυτά μ' αρέσουν. Οκ, 86. Το παρκούρ είναι εύκολο. Αν μου βγάζει τώρα αυτό στη μούρη μου. Παιδιά, ήμουνα στο τέλος και πέθανα και τώρα έχω να κάνω όλο αυτό. Το σκάρω και θα το πάω. Παιδιά, είμαι προηγητή, αλλά θέλω να χαλάσω το skip για να προχωρήσω και να πάω στο 87. Αλλά επειδή είναι εύκολο και με το γρουσουζεύω, δεν το κάνω. Παιδιά, το γρουσούζεψα, πέθανα. Θα το κάνω, πάμε. Σταμάτησα εδώ, πάμε εδώ, τώρα πάμε. Παιδιά, αν το τερματίσουμε, είμαστε προίδια. Αν κάνουμε skip, είμαστε πάλι προίδια. Εσείς θα κάνετε στο μέρος μου, θα κάνετε skip, θα το περνάγατε πανεύκολα. Εγώ και τα δύο. Εύκολο είναι ρε παιδιά, εύκολο αν το σκεφτείς. Αλλά δεν ξέρω γιατί πέφτει, επειδή είναι μάλλον άδικο το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ άδικο ρε παιδιά. Και ο άλλος πέφτει που είναι από την άλλη μεριά. Εντάξει, έχω πάει στο τέλος σχεδόν. Παιδιά, είμαι στο τέλος και αν πεθάνω τώρα. Εντάξει, έλα το πέρασα. Εντάξει, πάμε όλο ευθεία, χωρίς τίποτα. Εύκολο. Παιδιά, αν είσαστε σε ένα παρκούρ και πείτε εύκολο, θα πεθάνετε αμέσως. Πιστέψτε με. Έχω ποδήλατο μαύρο. Εγώ πριν το έβλεπα καφέ, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά... Oh no, bro. Παιδιά, εδώ έχει κάτι τέτοια που μπορείς να πας από εδώ πανεύκολα, γι' αυτό θα πάω από εδώ. Επειδή είμαι και προείδη.
Ωραία. Επειδή ποιος δεν μπορεί να το περάσει αυτό με τη μία. Πάμε και εδώ. Έτσι. Δεν με κλώτσω. Είμαστε 90 αλλά 10. Το πέρασα το πρώτο. Πάμε και το δεύτερο. Όχι, όχι, όχι. Παιδιά, πέφτω από το τέτοιο. Αν αυτά δεν μπορώ να τα περάσω. Είναι εύκολο. Όταν τρέχω πέφτω. Εντάξει. Τώρα αυτό πώς θα το περάσουμε. Πάμε. Εντάξει, πάμε λίγο πιο πίσω. Πάμε. Όχι, πέφτω πάνω. Μπορώ να πάω στη... Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Το πρωίδι πέρασε, μην πάμε. Όσοι μου κάνετε εγγραφή, ίσον ένα πρωίδι. Γι' αυτό είσαστε πρωίδια. Όσοι μου έχουν... Σημαίνει ότι είναι πρωίδια 2.000 κάτι άτομα. 2.720 κάτι. Πάμε. 94. Πάμε. Φουργονία για να το περάσει. Πρέπει να πας και χωρίς φουργονία μπορείς να το περάσει. Και παιδιά, βλέπω το τέρμα. Καλά, έχω ξαναπεράσει τέτοια και ξέρω πως είναι το τέρμα και θα το περάσουμε. 41 λεπτά το κάνω αυτό το βίντεο. Παιδιά, ποιος θα το δει όλο το βίντεο, μπορώ. Αλλά όταν θα φτάσω στο 100 θα το κλείσω το βίντεο, παιδιά, γιατί σας κουράζω και εσάς που είναι 40 λεπτά θα βλέπετε αυτό το βίντεο. Αν θέλετε μην το δείτε, αλλά πάντως εγώ προτείνω να το δείτε. Οκ. Γρήγορα. Το πέρασα. Και τώρα πάμε να περάσουμε αυτό και το κλείνω το βίντεο. Αυτό είναι εύκολο, εντάξει, αλλά έχω περάσει και πιο δύσκολο. Πάμε εδώ. Αλλά δεν είναι προπόνηση. Θα πάω από εδώ. Εδώ πάμε από εδώ. Ναι, οκ. Μην το σχολιάσετε αυτό. Το πρώτο μου βίντεο που έκανα από μεγάλα ήταν το Stumbling Guys με το φίλο μου. Και bye! Εγγραφή, like, subscribe, like και κουδουνάκι και bye!